Υπάρχουν μέρες που σας φαίνονται βουνό. Μέρες που οι αντοχές σας δεν σας βοηθάνε να ανταπεξέλθετε στην καθημερινότητα. Πιστέψτε με, σας καταλαβαίνω απόλυτα. Λέγομαι Χριστίνα Φλαμπούρη και ο περισσότερος κόσμος με γνωρίζει γιατί είμαι η πρώτη Ελληνίδα που ανέβηκε το Everest και η πρώτη Ελληνίδα που ολοκλήρωσε το παγκόσμιο ορειβατικό project Seven Summits, δηλαδή την ανάβαση στην ψηλότερη κορφή κάθε υπήρου. Άρα ξέρω καλά και από βουνά και από αντοχές. Επίσης ξέρω ότι είναι πολύ σημαντικό να ζούμε καλά, αλλά να μεγαλώνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και σήμερα έχω δίπλα μου τον απόλυτο εκφραστή αυτής της φιλοσοφίας. Χρησιμοποιώ και το σκονάκι μου, ο κύριος Δόκτωρ Αποστολίδης, συνιδρυτής και διευθυντής έρευνας και ανάπτυξης της Nutramins και διακεκριμένος επιστήμονας με πολυετή ακαδημαϊκή και ερευνητική πορεία στον τομέα της χημείας και της επιστήμης των τροφίμων στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Καθηγητής στο Framingham University και στο Harvard University της Βοστόνης στον τομέα της διατροφής. Καλώς ήρθες. Σε ευχαριστώ πολύ, Χριστίνα, για την όμορφη εισαγωγή και σε ευχαριστώ που ανεβάζεις την σημαία της Ελλάδας τόσο ψηλά. Τι λες, να μιλάμε στον Νικό? Φυσικά, το προτιμώ κι εγώ. Πολύ ωραία. Χαίρομαι ιδιαίτερα που μας δίνεται σήμερα αυτή η αφορμή να συζητήσουμε μαζί και να εξηγήσουμε γιατί τα συμπληρώματα διατροφής εταιρείας Nutramins φέρνουν μια επανάσταση στην ελληνική αγορά διατροφικών συμπληρωμάτων. Χαίρομαι σήμερα γιατί εσύ από επιστημονική πλευρά, εγώ από την καθημερινή χρήση χρησιμοποιώ τα προϊόντα Nutramins είτε πριν από τις μεγάλες μου αποστολές στα βουνά, είτε αυτή την περίοδο που είμαι νέα μαμά και χρειάζομαι έτσι ένα extra boost. Επομένως πάμε να δούμε γιατί είναι ξεχωριστά τα προϊόντα. Live well, grow better. Ζήσε καλά, μεγάλωσε με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτή η πρόταση ουσιαστικά παρουσιάζει τη φιλοσοφία της εταιρείας μας. Θέλουμε να προσφέρουμε βοήθεια σε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν achieve healthy aging, δηλαδή να μπορούν να γυράσκουν, αλλά συγχρόνως να έχουν καλή υγεία, να έχουν ενέργεια, να έχουν καλή διάθεση και να νιώθουν ευεξία. Όλα αυτά που χρειαζόμαστε. Πώς όμως το καταφέρνουμε αυτό? Πολύ καλή ερώτηση. Η εταιρεία μας στηρίζεται, δίνει μεγάλη σημασία στην επιστήμη και στην ποιότητα και είμαστε η μόνη εταιρεία στην ελληνική αγορά που έχει δημιουργήσει μια ολοκληρωμένη γκάμα προϊόντων χρησιμοποιώντας αποκλειστικά φυσικά επώνυμα συστατικά, τα λεγόμενα branded ingredients. Ωραία. Να σε ρωτήσω, πες μας ακριβώς τι είναι τα φυσικά επώνυμα συστατικά, ώστε να καταλάβουμε. Τα φυσικά επώνυμα συστατικά είναι πατενταρισμένα συστατικά που παράγονται από συγκεκριμένες εταιρείες με τις αυστηρότερες προδιαγραφές. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι το σταθερό βιοδραστικό προφίλ στοιχείων που έχουν αυτά τα συστατικά, εξασφαλίζει στο καταναλωτή το αποτέλεσμα που περιμένει, το οποίο έχει επιβεβαιωθεί με πολλαπλές κλινικές μελέτες που έχουν γίνει με αυτά τα συστατικά. Άρα για να καταλάβω. Ας πιάνω το Feelgood και λέει εδώ ότι έχει εκχύλισμα ασουακάντα. Σημαίνει ότι μπορώ να έχω ένα προϊόν με το ίδιο εκχύλισμα μέσα και να μην δίνει το ίδιο στον οργανισμό μου? Ακριβώς, Χριστίνα. Όταν βλέπεις δύο προϊόντα που λένε ασουαγκάντα, οι δύο ασουαγκάντες αυτά τα δύο προϊόντα είναι διαφορετικά. Στην περίπτωση της Nutramins, που έχουμε το Sensory Ashwagandha στο Feelgood, είναι ένα προϊόν το οποίο μειώνει το άγχος, μειώνει το στρες και νομίζω θα σε βοηθήσει και σένα πάρα πολύ. Ειδικά αυτή την περίοδο, με το παιδί, με τη δουλειά, όλα μαζί. Ακριβώς. Θες να μας πεις όμως κι άλλα επώνυμα συστατικά που έχετε στα προϊόντα σας? Βεβαίως, μεγάλη μου χαρά. Το Cardio Power, που περιέχει και αυτό Sensory Ashwagandha και έχει αποδεδειγμένη δράση για την καλή λειτουργία της καρδιάς. Το Energenius, που είναι ένα προϊόν με Backomind και βοηθάει στην γνωσιακή λειτουργία και καλή λειτουργία του εγκεφάλου και ακόμα δίνει μία ολιστική ενέργεια βελτιώνοντας τη διάθεση. Το Liverguard, που περιέχει GutGuard και έχει αποδεδειγμένη δράση για την καλή λειτουργία του ύπατος και της πέψης. Το Self-Defense, που είναι ένα άλλο προϊόν το οποίο θα σου συνιστούσα, ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και περιέχει Maitake Gold και κάπρος Indian Gooseberry. Άρα σίγουρα πριν από αγώνες ή μεγάλες αποστολές. Βεβαίως, ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και δίνει μια
ολοκληρωμένη αντιοξυδοτική προστασία. Okay. Το Glucofix με Ketomax, το οποίο διατηρεί τα επίπεδα γλυκόζης σε φυσιολογικό επίπεδο. Το Joint Force με Q-Actin, το οποίο αν έχεις σκελετικά προβλήματα και inflammation θα το συνιστούσα. Είναι ένα πολύ καλό προϊόν για τη διαχείριση του πόνου και της καλής λειτουργίας των αρθρώσεων. Okay. Και εν τέλει έχουμε το Vita Prime με Lepticor, Sensory Ashwagandha και Capros Indian Gooseberry, που είναι ένα ολιστικό συμπλήρωμα healthy aging, που προσφέρει γενικά ευεξία, μειώνει το στρες, μειώνει την κόπωση και την κούραση, βοηθάει στη διαχείριση του βάρους, ενισχύει το ανοσοποιητικό και βοηθάει στην υγεία των μαλλιών, του δέρματος και των νυχιών. Τέλεια. Και αυτό θα σου συνιστούσα ασφαλώς να το παίρνεις σε καθημερινή βάση. Ωραία. Και νομίζω ότι το έχω δοκιμάσει ακόμα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ, Χριστίνα. Τέλεια. Λοιπόν, τώρα ξέρουμε συμπληρώματα διατροφής Nutramins για να ανεβαίνουμε ψηλές κορφές. Και όταν λέω ψηλές κορφές, εννοώ αυτές τις καθημερινές κορφές που προσπαθούμε όλοι να κατακτήσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ.